Καλή σας ημέρα, καλοί μου φίλοι. Χαίρομαι που είμαστε και πάλι μαζί, εδώ στο κανάλι Γέρον Νεκτάριος. Ευχαριστούμε όλους εσάς που συνδράματε και βοηθήσατε ώστε το κανάλι μας να ξεπεράσει τις 100.000 και προς τούτο έχει γίνει και ένας μεγάλος διαγωνισμός για την αγάπη τη δική σας. Να ανταποδώσουμε αυτή την αγάπη τη μεγάλη τη δική σας με μικρά δώρα προς όλους σας. Γι' αυτό όσοι θέλετε να λάβετε μέρος στον διαγωνισμό, τον οποίο κάνει το κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος στο YouTube, παρακαλώ να δείτε το βίντεο για το διαγωνισμό, να δείτε τους όρους συμμετοχής που είναι πάρα πολύ εύκολοι και έτσι να λάβετε και εσείς μέρος σε αυτή τη μεγάλη κλήρωση. Δείτε λοιπόν το βίντεο γύρω από το θέμα του διαγωνισμού. Σας ευχαριστώ πάντως για ό,τι έχετε κάνει και συνεχίζετε να κάνετε για εμάς και το μοναστήρι μας. Σήμερα θα συνεχίσουμε με μια δεύτερη ερώτησή σας. Η δεύτερη ερώτησή σας είναι το πού βαδίζει η ανθρωπότητα. Με ρωτάτε λοιπόν, Γέροντα, πού βαδίζει η ανθρωπότητά μας? Στο προηγούμενο μικρό μας βίντεο είδαμε σε ποια εποχή βρισκόμαστε και είπαμε ότι είμαστε στη δύση της ελευθερίας μας. Τώρα με ρωτάτε, αυτή η ανθρωπότητα που χάνει την ελευθερία της, προς τα πού βαδίζει? Προς τα πού βαδίζει? Πάλι με αφορμές, διότι οι σκοτεινές δυνάμεις ψάχνουν να βρουν αφορμές ή δημιουργούν αφορμές μόνοι τους, σκόπιμα, για να προσπαθήσουν να εφαρμόσουν τα σχέδιά τους. Και είναι έτοιμοι κατά πάντα να τα εφαρμόσουν. Έτσι λοιπόν θα σας θυμίσω, μια και θα πούμε προς τα πού βαδίζει η ανθρωπότητα, θα σας θυμίσω ότι το 2009, το 2010, έγινε ένα οικονομικό κράχ, παγκόσμιο. Η Ελλάδα μπήκε τότε στο δούνο του. Θυμηθείτε ότι στην Ελλάδα οι κάρτες για να σηκώνουμε χρήματα από την τράπεζα δεν πολύ κυκλοφορούσαν. Δηλαδή ο Έλληνας ήταν κάλιο 10 και στο χέρι, παρά 10 και καρτέρι. Λοιπόν, κάλιο 5 μάλλον και στο χέρι, παρά 10 και καρτέρι. Δηλαδή ο Έλληνας ήθελε το ρευστό στο χέρι του να το έχει, να πιάνει εδώ την τσέπη του και να λέει έχω 10 χιλιάρικα, έχω 1.000 ευρώ. Λοιπόν, και δεν έμπαινε, παρότι οι τράπεζες προσπαθούσαν να πείσουν ότι διευκολύνουν να λάβετε χρήματα μέσω των καρτών, μέσω εκείνων διευκολύνσεις στο ένα στο άλλο, ο Έλληνας δεν έπαιρνε κάρτα. Γίνεται το οικονομικό κράχ, κλείνουν οι τράπεζες και θυμηθείτε τι είπανε, ότι δεν μπορείτε να σηκώσετε χρήματα, περιορισμός της ελευθερίας πάλι, εάν δεν έχετε κάρτα. Κάρτα που θα σηκώνετε τα χρήματά σας. Τότε τρέξανε η πλειονότητα των Ελλήνων για να βγάλουν κάρτα και να σηκώνουν από τα μηχανήματα των τραπεζών το μισθό τους. Δείτε λοιπόν ότι και εδώ άλλος περιορισμός της ελευθερίας. Εξαιτίας του οικονομικού κράχ, αυτομάτως περιορίζεται η ελευθερία και βαδίζουμε πλέον προς μία αχρήματη κοινωνία. Τώρα ξαναέρχεται δεύτερη ευκαιρία, αυτό που βιώνουμε όλοι μας αυτές τις ημέρες. Έχουμε όλους τους περιορισμούς, αλλά δείτε ένα νέο οικονομικό κράχ. Τα πάντα κλειστά. Εκκλησίες κλειστές, μαγαζιά κλειστά, καταστήματα κλειστά, τα πάντα πλην ελαχίστων που είναι για την επιβίωση των ανθρώπων. Και τώρα μας βρήκανε και το click away. Κάντε click away να πας να ψωνίσεις. Αποφάσισα κι εγώ λοιπόν και έκανα το click away, αγαπητοί μου αδελφοί, να πάω να πάρω ένα ζευγάρι παπούτσια. Κατεβαίνω λοιπόν στην Αύπαχτο να πάω να πάρω ένα ζευγάρι παπούτσια. Και έφτασα εκεί. Πόσο κάνουν τα παπούτσια? 50 ευρώ είχανε τα παπούτσια. Όταν έφτασα εκεί λοιπόν, είχα τα λεφτά στην τσέπη, αφού τους είχα ειδοποιήσει,
τα χρήματα στην τσέπη για να τους τα δώσω. Βγάζω το 50, μου λέει δεν μπορούμε. Πρέπει η κατάθεση να γίνει ηλεκτρονικά. Μα γιατί λέω να γίνει ηλεκτρονικά η κατάθεση? Θα μου κόψετε μια απόδειξη? Όχι, λέει, δεν μπορούμε να πάρουμε χρήματα. Το ίδιο συναντάμε και στα διόδια. Περνώντας τα διόδια πλέον γράφει μη χρησιμοποιείτε χρήματα, προτιμήστε το e-pass ή την κάρτα. Προσέξτε, πορεύομεθα προς αχρήματη κοινωνία. Γιατί η αχρήματη κοινωνία δημιουργεί έναν πολύ εύκολο έλεγχο. Πού χαλάς τα χρήματά σου, τι ψωνίζεις, τι αγοράζεις, τι τρως, τι διαβάζεις, μπορώ και σε ελέγχω. Είσαι ένα άτομο κάτω από τον έλεγχό μου, διότι βλέπω μέσω της οικονομίας τι κάνεις. Και φυσικά δεν μπορείς να μου φοροδιαφύγεις, διότι μπορεί να δίνεις το 50 πατέρα νεκτάρια και να μην έκοβε το μαγαζί απόδειξη. Και έτσι σταματάμε και την κυκλοφορία του μαύρου χρήματος. Ναι, αλλά μέχρι 500 ευρώ επιτρέπεται να κυκλοφορώ. Όχι. Λίγο πιο πέρα ήταν ένα από αυτά τα καταστήματα που πουλάνε κινητά τηλέφωνα. Μπήκα κι εγώ εκεί μέσα και ήταν ένας παππούς. Λέει, σας παρακαλώ, θέλω μία μπαταρία. Πάνε να δώσει την μπαταρία, πόσο έχει, λέει, τόσο κάνει. Βγάζει ο παππούς 5 ευρώ. Δεν μπορούμε, λέει, να πάρουμε χρήματα. Θα φέρετε κάρτα ή θα πληρώσετε ηλεκτρονικά μέσω e-banking. Μα λέει, πάρτε τα 5 ευρώ, λέει. Δεν μπορούσαν. Λέει, τότε θα φύγω. Φύγετε, του λέει η πολίτρια. Κανένας δεν μπορούσε και δεν μπορεί να κάνει οτιδήποτε σε πολλές κινήσεις σήμερα παρά μόνον με το ηλεκτρονικό χρήμα. Που τι σημαίνει, αδελφοί μου? Ότι πίσω από όλο αυτό που γίνεται, σας το είπα το Μάρτιο, δείτε το Αποκαλύψεις νούμερο 1, Αποκαλύψεις νούμερο 2, Αποκαλύψεις νούμερο 3 του Γέροντα Νεκταρίου. Θα δείτε ότι στο 3 σας το είπα, ότι όλο αυτό δεν τους ενδιαφέρει αν θα σε τρυπήσουν, δεν θα σε τρυπήσουν, θα σου κάνουν το α, θα σου κάνουν το β, πόσοι πέθαναν ή θα πεθάνουν. Δεν τους ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα. Ένα τους ενδιαφέρει, να φτάσουν στον έλεγχό σου. Να φτάσουν να σε ελέγχουν και να σε υποτάξουν. Και γι' αυτό βλέπετε είμαστε όλοι κάτω από τον έλεγχό τους. Και ο καλύτερος έλεγχος είναι η οικονομία. Και μένοντας κλειστά όλα τα μαγαζιά, εγώ ερωτώ, αυτός που έχει εστιατόριο, πώς θα επιβιώσει και θα πληρώσει το ενοικιό του, και οποιοσδήποτε έχει ένα κατάστημα? Αυτός ο οποίος έχει έναν υπάλληλο μέσα, 2, 3, 5, 10 υπαλλήλους. Οι υπάλληλοι κάθονται τόσους μήνες. Τι θα ταΐσουν τις οικογένειές τους? Καταλαβαίνετε τι πείνα και τι δυστυχία έρχεται? Και επειδή θα βαδίσουμε σε ένα νέο οικονομικό κράχ μετά από όλα αυτά, θα μας πούνε υποχρεωτικά μόνο ηλεκτρονικό χρήμα για να επανέλθει η οικονομία μας. Άρα πού βαδίζει η οικονομία μας, πού βαδίζει η ανθρωπότητα στο ερώτημά σας? Σας απαντάω ξεκάθαρα. Όλα τούτα γίνονται με ένα σκοπό. Δεν τους ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Ο έλεγχος. Ήδη όπως σας είπα σε προηγούμενο βίντεό μας φτάνουμε στη δύση της ελευθερίας μας, όπως έχει γράψει ο γέροντας Αγγελόγλου, πατήρ Χριστόδουλος, και τώρα περιορίζονται. Έρχεται ο οικονομικός έλεγχος παντού. Διότι ό,τι πάνε να αγοράσεις, ακόμα και κεράκι σε λίγο όταν θα ανάβετε στην εκκλησία, θα είναι υπό έλεγχο. Στα παγκάρια θα πρέπει να μπουν τα πώς. Θα πληρώνεις με κάρτα και θα παίρνεις το κερί. Θυμηθείτε το, δεν θα είναι μακριά η μέρα που θα εφαρμοστεί και αυτό. Διότι βλέποντας τι τρως, τι αγοράζεις, πού πηγαίνεις, αν ανάβεις κερί ή οτιδήποτε, σου φτιάχνω το προφίλ και ξέρω ποιος είσαι. Ξέρω να σε ελέγχω, ξέρω να σε κατευθύνω.
Άρα λοιπόν στην ερώτησή σας που βαδίζει η ανθρωπότητα, σας απαντάω ξεκάθαρα ότι βαδίζουμε στην αχρήματη κοινωνία. Για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο που γράφει η Αποκάλυψη στο 13ο, ότι δεν θα μπορεί κανένας ούτε να πουλάει είτε να αγοράζει, παρά μόνον ο έχων το χάραγμα του Αντιχρίστου. Προς αυτή την κοινωνία. Για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο θα πρέπει πιο πριν να έχουν προηγηθεί όλα αυτά που γίνονται. Η Δύση της ελευθερίας μας, η αχρήματη κοινωνία, ο απόλυτος έλεγχος του ανθρώπου. Να είστε καλά. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεό μας. Ανεβάστε παρακαλώ αν θέλετε και αυτό το βιντεάκι στο Facebook, να το μάθουν όλοι, και γραφτείτε και εσείς εκεί στο κανάλι Γέρον Νεκτάριος, εκεί που λέει εγγραφή, να εγγραφτείτε και πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχεται ειδοποίηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ευχαριστούμε για ό,τι κάνετε για το μοναστήρι μας. Εδώ από το Τρίκορφο της Φωκίδος. Σας περιμένουμε να έρθετε εδώ να σας γνωρίσουμε και από κοντά. Ευχαριστούμε που μας αγαπάτε και δεν μας ξεχνάτε. Καλή σας ημέρα.